Ποδόρη. Σας τορκίζομαι. Και τι να κάνω που δεν μετράει. Μήπως έχω και τίποτα που να μετράει. Όχι, όχι, κυρία Νικολάου, όχι, μην εκνευρίζεστε. Ναι, το καταλαβαίνω και εσείς τη δουλειά σας κάνετε. Όχι, μην τους στείλετε αύριο. Σας παρακαλώ, μην τους στείλετε αύριο, όχι. Αύριο θα βάλω κάποια λεφτά αύριο. Ανεβήκαν οι δουλειές λίγο. Ναι, ανεβαίνει η αγορά. Το βλέπετε κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια. Αποδόρη. Αρακάς. Αρακάς από το τίποτα. Το καταλαβαίνεις ότι κάτι πρέπει να κάνουμε με αυτό, ε? Με τον αρακά. Εντάξει, ρε Γιώργο, κάτι θα γίνει και για μας. Χτες. Ξέρεις τι είδα σε ένα ντοκιμαντέρ? Η ζωή, λέει, δεν περιμένει. Πρέπει να αλλάζεις. Να εξελίσσεσαι. Αλλιώς εξαφανίζεσαι. Οι φάλαινες, ρε. Ξέρεις τι ήταν οι φάλαινες πριν γίνουν φάλαινες? Βόδια ήταν. Βόδια ήταν, φυλαράκι που τα φάγανε όλα στην ξηρά και μπήκαν στη θάλασσα από είχε φαγητό. Το καταλαβαίνεις αυτό, ρε? Το καταλαβαίνεις? Τα βόδια δεν έκατσαν με σταυρωμένα χέρια. Βούτυξαν εκεί που είχε φαγητό. Και όχι μόνο αυτό. Έβγαλαν και βόδια, γίναν φάλαινες δολοφόνοι και τα βάζουν τώρα με τους καρχαρίες. Ποιος? Τα βόδια. Βγήκαν στην επίθεση τα βόδια. Μη γελάς, μαλάκα. Εγώ το πήρα απόφαση. Θα πάω στον Αργύρι. Ποιον, ρε? Τον Απατεώνα? Ρε, αυτός έχει να πουλήσει βιβλίο 55 χρόνια. Τι να σου πει αυτός? Δεν τον πέρασες, ρε, τον Αργύρι. Σαν και εμάς. Πέρασες την επίθεση, φίλε ο Αργύρης. Απ' τα βιβλία νομίζω ότι τη βγάζει. Μπήκε στα κόλπα, ρε. Τι κόλπα ρε είναι αυτά και πώς μπήκε ο φιλαράκος σου? Τώρα, σοβαρά, εμάς μας έχεις για τέτοια πράγματα? Φίλε, εγώ ξέρω ότι εσύ από το καλοκαίρι κοιμάσαι στο μαγαζί και ο Αργύρης πηγαίνει έρχεται Μύκονο. Ρε εσύ, κολλάς ακόμα τη μούρη σου στη γυψοσανίδα του διπλανού για να δροσιστείς? Το τηλεκοντρόλ που του βούτυξα, ρε, δουλεύει ακόμα ή άλλαξε μηχάνημα? Αρκετά κάτσαμε. Πρέπει να ανοίξω και το μαγαζί. Ναι, ναι. Άντε να φύγεις. Έχουν κάνει ώρα οι πελάτες.
Δεν θέλω να ξαναμετακομίσουμε. Μωρέ, ποιος να μπει εδώ μέσα με αυτά που φέρνεις. Προχτές δεν σου δώσα 20 ευρώ. Τι σκατά τα έκανες. Τα επένδυσα. Να πας στη μάνα σου ρε να σου δώσει που σε έχει κάνει επενδυτή σαν τα μούτρα της. Μωρέ, καλά λέει η μαμά του, δεν έχεις πάρει χαμπάρι. Α, και μου είπε να δεις τι θα κάνεις με το δάνειο, ε. Δεν έχω πάρει χαμπάρι, ρε. Τι δεν έχω πάρει χαμπάρι, ρε. Το πόσο τελειωμένος είσαι. Δεν μου δίνεις κανένα 2 ευρώ να πάω για καφέ τουλάχιστον. Ράντε στο διάολο. Κρύψου, κρύψου. Νομίζεις ότι δεν ξέρω ότι το μαγαζί το έχεις κάνει σπίτι. Που χώθηκες ρε ποντίκι. Βγες έξω ρε. Άνοιξε την πόρτα ρε. Άνοιξε να μην τα σπάσω όλα εδώ πέρα. Άνοιξε να μην γίνεις κακομοίρας και μαζευτεί όλη η γειτονιά. Κρέας, φιλαράκι, σήμερα γιορτάζουμε. Τι γιορτάζουμε? Μίλησα με τον Αργύρη. Μίλησα με τον Αργύρη. Και τι σου είπε ο Αργύρης? Λοιπόν, πρέπει λέει να κάνουμε κάτι μεγάλο, να μας γράψουν οι εφημερίδες. Όχι τοπικές, ή να πούν για μας τα κανάλια. Όχι τα τοπικά. Χωρίς να μας πιάσουν βέβαια. Αυτό για τα μεγάλα κεφάλια σημαίνει ότι είμαστε μέσα και δεν είμαστε τίποτα περαστικοί. Δηλαδή? Δηλαδή θα μας εμπιστεύονται, ρε παιδάκι μου. Μη φαντάστε μικροδουλειές, αλλά θα βγαίνει το μονοκάματο. Και τι ρε φίλε θα κάνουμε να μας γράψουν εφημερίδες και τα κανάλια? Πρέπει να είναι κάτι πολύ χοντρό. Έχω σκεφτεί κάτι, αλλά δεν μπορώ να το κάνω εγώ. Τι σκέφτηκε, Τράινστάιν? Δύο γριές που μετακομίσανε πρόσφατα στην πολυκατοικία μου. Τι ρε μαλάκα σκέφτηκες για τις γριές στην πολυκατοικία σου? Μην τρελαίνεσαι. Θα μπουκάρουμε, θα τις κλέψουμε. Θα τις δέσουμε και θα τις βρουν την επόμενη μέρα. Πόσες φορές δεν το έχεις δει αυτό στις ειδήσεις? Ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Θα σε αναγνωρίσουνε, ρε τουβλό. Αυτό είπε και ο Αργύρης. Γι' αυτό θα πας εσύ. Τι κάνεις έτσι, ρε. Θα καταφέρεις, είχα το πράγμα. Δύο γριές είναι. Εγώ θα φυλάω τσίλιες που είμαι και της γειτονιάς και δεν θα υποψιαστεί κανένας τίποτα. Μαλάκα, εγώ αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Ρε Βασίλη, τι είπαμε, ρε. Δεν είπαμε επίθεση. Πρέπει να επιβιώσουμε, δεν το καταλαβαίνεις. Δεν βλέπεις πώς έχουν γίνει τα πράγματα τώρα. Ο καθένας για την πάρτη του. Πρέπει να βγάλουμε δόντια, Βασίλη. Εντάξει. Δεν σου λέω να γίνουμε τίποτα καρχαρίες. Αλλά αν είναι να με το ψάρι, προτιμώ να με το μεγάλο. Και τι είναι οι γριές, ρε. Τι είναι οι γριές? Δύο ψαράκια, ρε, που περιμένουν στο ενιδρίο να φαγωθούν. Φίλε, εγώ τα αποφάσισα.
Πάρ' το κι εσύ απόφαση, γιατί αλλιώς μια ζωή θα είσαι τελειωμένος. Άσε μάτρε Γιώργο. Τελικά είχε δίκιο για σένα ο Αργύρης. Βασίλη, τώρα είναι η ώρα να αποφασίσεις. Ποιο ψάρι θες να είσαι, το μικρό ή το μεγάλο. Γεια σας. Είναι η τυχερή σας μέρα. Η εταιρεία μας σας επέλεξε να σας κάνει δώρο τα έξυπνα τάπερ. Είναι κανένας άλλος στο σπίτι? Χαίρετε. Περάστε. Περάστε, τι κάθεστε έξω. Περάστε. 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 Από εδώ, από εδώ. Περάστε. Εδώ. Καθίστε. Καθίστε λίγο με την αδελφή μου, να πάω μέσα να σας φτιάξω ένα τσαγάκι και μετά μιλάμε για τα εμπορευματά σας. Εντάξει. Είναι κανένας άλλος στο σπίτι? Με αυτό εδώ το κουμπί βάζεις το ίδιο τραγούδι από την αρχή. Κοίτα. Είναι κανείς άλλος στο σπίτι? Γιατί ρωτάτε? Έλεγα πως δεν φοβάστε δύο γυναίκες μόνες. Δεν είμαστε μόνες. Ζάχαρη. Μισή κουταλίτσα. Ορίστε. Ορίστε. Μήπως ενδιαφέρεται για τάπερ η παρέα σας? Ποια παρέα μας? Πού λέγατε ότι δεν είσαστε μόνες? Αν ενδιαφέρεται να περάσω μια άλλη φορά, να μην τα λέω δύο φορές και σας κουράζω. Χα, αυτό καταλάβατε. Για το Θεό μιλούσα. Μόνον ο Θεός μας προστατεύει και μας προφυλάσσει στη ζούγκλα που ζούμε. Γιατί αργεί αυτός να πέσει κάτω? Αυτός αργεί να πέσει κάτω. Αλίκη μου, εσύ θα φέρεις την τσάντα μου με τα εργαλεία μου και θα ανοίξεις δυνατά τη μουσικούλα σου, εντάξει? Έλα. Έχω πακέτο. Άντρας γύρω στα 45.
Άκου να σου πω. Δεν θα με ρίξεις πάλι. Ξέρω πόσο πάει το νεφρό. Όλη τη δουλειά την κάνω εγώ, μόνη μου. Ε, ναι. Ψίχουλα νιώσατε την περασμένη φορά. Και δεν ξέρω καν πότε θα είναι η επόμενη. Κυρία Τζέννη. Ναι. Μήπως πέρασε από εδώ κάποιος που πουλάγε τάπερ. Όχι Γιώργο μου, δεν πέρασε. Θες ένα τσαγάκι. When you're working two jobs and living in a tent, when a house costs $1 million and you can't pay the rent, when politicians say they'll help but it keeps getting worse each time the landlord lobby pulls the strings of the purse, when the human right to housing isn't even part of the debate, you know you're living in a failed state. Millions of citizens are spending half their lives locked up in a prison for trying to survive. When laws must be broken just to have a place to stay, when the prisons pay the senators to look the other way. If you have to be a criminal to put food upon your plate, you know you're living in a failed state. Facing climate breakdown when the trees are all on fire, when half the country's underwater, when a climate change denier runs the nation.